Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε τον μαλάκα, τον The Darth Noob, τον Μάριο και τον Ichman εδώ πέρα. Μη βαράς! Και κάνουμε αυτό το Minecraft server, θα το ονομάσουμε Lore SMP. Είναι season 1. Ξέρω εγώ, ξεκινήστε. Ναι, τι σκατά background ακούγεται αυτό. Μη μιλάτε. Ενώ δεν μπορείτε να κλείσετε λίγο το background noise, Μάριε. Το music εννοεί. Γενικά, έχει background noise γενικά. Αυτός εννοώ, μιλάει. Τώρα δεν ακούγεται. Μαλάκας. Είναι μαλάκα. Μαλάκας δεν το Είναι. Δεν λέω τίποτα. Είναι εδώ πέρα, είχαμε δει ένα ωραίο seed και το ξεκινήσαμε. Γιατί ξέρω εγώ, είναι έτοιμο για να ξεκινήσεις και να έχεις full iron. Επειδή είμαστε γύφτοι και θέλαμε κανονικό, αλλά είναι ξεφτύλας κάποιος εδώ πέρα και διάλεξε ένα που είναι για speedrun, αλλά δεν πειράζει. Εμείς θέλαμε να παίξουμε chill εδώ πέρα, να παίξουμε Minecraft, αλλά είναι κάτι καπνίζει. Έχει πολλά hay bales. You look Albanian. Δεν κάνουνε trade, μου κάνουνε mog. Ρε, Άγγελε, he's Romanian. Είναι. Με το μονόριδο έτσι. Λίγο σκορό, Δεν έχει φτιάξει το κάτι... skin σου ακόμα εντωμεταξύ, Άγγελε. Εγώ, όντως. Ναι. Δεν πειράζει. Στο επόμενο βίντεο. Μετά, στο επόμενο βιντεάκι. Δεν θα είναι και μεγάλα βίντεο, 20 λεπτά πιστεύω θα τα κάνουμε, 10 κάτι. Μπράβο, τρέχαρτάρο κολάρι. Θα κάνει focus σε σένα σε λίγο, να ξέρεις. Έλα όμως. Ooh, is that a fucking obsidian? Όχι. Το μπέλ μου Έχει και οι κόλλα. μπάλες. Έλα εδώ πέρα. Κάτσε, ρε. Μια γάτα! Στο είπα κι εγώ. Έχει γάτες, πού είναι οι γάτες? Emerald. Γύφτο. Τι με είπες? Γύφτο. Ποιον είπες γύφτο ρε γύφτο. Ναι μαλάκα, γυφτόχρωμος μίλησε. Ρε, Παραπάνω. Oh, what? Πάνω πάνω. Φτιάξτε όλοι από ένα hoe και πάτε να κάνετε collect όλα τα hay bales. Εσύ παίρνεις hoes, όχι εγώ. Ή να προσπάς το με το χέρι σου απλό. Έχουμε κρεβάτι, γιατί δεν Έφτια- πάμε να ζήσουμε κάπου εδώ. Έφτιαξα ωραίο. iron hoe τώρα. Εγώ έχω loyal. Το Μάριο. Did you know that you can actually not put loyalty on a hoe in Minecraft? Εννοούσες... Μη βαράς Κοίτα εδώ πόσο χαμότο! γρήγορα τα σπάει ρε πούστη. Σκάζε. Θέλω κι Αυτό δεν εγώ. κάνουμε split στο τέλος. Αλβανέ! Τι τραγουδάει μπρο. Δεν ξέρω, κάτι καπνίζει. Α, εδώ είναι κομπόστα. Χέζει ο villager και τα βάζει εδώ μέσα. Μ' αρέσει η κομπόστα, όχι κομπόστα φρούτου. Κόμπο. Πάρε Άγγελε. Ω, έχω ήδη 7. Ευχαριστώ για το φαγητό. Θα με πιάσει Όχι έχω λόξι. 3 stacks. Α, πούστη. Θα με πιάσει λόξι και το πολύ ψωμί. Πάμε να βρούμε κρεβάτια. Σπάστε ένα κρεβάτι ο καθένας. Γιατί να μείνουμε μέσα στα villager houses μέχρι να φτιάξουμε το δικό μας base. Βρες ένα μεγάλο villager house να ζήσουμε για λίγο. Γιατί ο Why are you Albanian? Έχει ένα στο τέλος του village απέναντι ακριβώς από το spawn μας. Έχει ένα μεγάλο. Ξέρω ποιο λες, έχω βρει ένα. Που είχε βρει τα emerald Ποιος? μπιχλιμπίδια. Ελάτε εδώ. Ναι, 3 emeralds είχε μέσα νομίζω. Εντάξει, πλάκα κάνω. Ο Billy τελικά θα πει. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι να κάνω τώρα. Είναι από αυτά τα πολύ ωραία conversation που απλά κάθεσαι και γυρνάς γύρω-γύρω και δεν ξέρω τι να κάνεις. Πιστεύω. Εντάξει ρε. Άντε. Απλά πήγαινα για mining. Αυτό πάω να κάνω μόλις τώρα. Δουλεύει το Σταμάτα να μοντάκι. με κάνεις stalk ρε. Ποιο μοντάκι ρε φίλε. Με φωνάζουν αλλά εγώ πρέπει να παίξω Minecraft τώρα. Εντάξει ρε. Υποτίθεται ότι δεν κάνεις. Ναι, εγώ τους What είπα the να μην fuck? φωνάζουν κιόλας όταν μπουν Minecraft, αλλά Άγγελε! Έτσι, ρολιάζουνε κιόλας. Ρε, πού πήγε το crafting, το ταμπλέτα. Αυτό δουλεύει. Κάνουν εδώ πέρα αυτοί οι δύο. Ομοφιλόφιλοι είστε, ουστ. Oh my god. Oh my god. Ρε, πού το crafting table, πού το πήγες? Ποιο crafting table. Πού φτιάξαμε τα ψωμιά. Το πήρα μαζί μου. Δω και το. Γιατί μου σπάει η νεύρα και εγώ δεν θέλω να κάνω pause. Μη ρε βλήμα.
σε έχω πάρει τόσο φαγητό, τώρα εσύ πίνετε. Καλά, πάω να κάνω spawn και να πάνω pause. Πώς κάνω pause ρε μαλάκα από εδώ πέρα. Κάτσε να μπω στο σπίτι να κρυφτώ. Γύρισα. Νομίζω πάει να φτιάξει base μόνος του. Ο Μάριος είναι ακόμα μέσα. Δεν είναι. Όχι, βγήκε τώρα γιατί είχε βάλει ένα crafting table Α. και ένα bed μέσα σε ένα cave. Τι να το θέλω, έχω ήδη. Κράτα το, ξέρω εγώ. Όχι, πήγα να πατήσω G για να ντροπάρω το τέτοιο λες και είμαι στο Counter Strike. Πρέπει να ρωτήσουμε αν μπορούμε να πάμε στο internet καφέ και να κάνουμε record με OBS. Μπορούμε. Να κάνουμε CS2 content. Ναι. Να πάμε Αλλά θα απλά, ακούγονται- θα ακούγονται απλά να τα πάρουμε βόδια, ένα ναι. πλασάκι. Μπρο, θα ακούγονται τα βόδια. Δεν το ξέρεις. Μπρο! Έχεις ακούσει το background noise. Το χοντρό που φανάζει επειδή έχανε στο Fortnite. Εντάξει, απλά το περνάς από ένα software και στο κάνει denoise. Απλά ακούγεται δική σου Εντάξει, φωνή ναι. και όχι το από πίσω. Νομίζω για- έτσι. πάμε για να ανοίξει. Μπορεί να κάνω και λάθος. Μας έκρυψε και το κρεβάτι ο Κωστής. Έλα μαζί, έλα. Oh, yes. Θα μας βιάσει ο villager. Έλα έφυγε πάλι. Έλα εδώ ρε. Α, να το. Έχω αρχίσει να κάνω generate τα chunks και να μην κολλάω server με πολλούς players. Μια γατίτσα τερεγκάτο καβρόν. Tab TPS. Κοίτα που κάνει και μάου. Μπρο, είναι γάτα, κάνει μάου, το ξέρεις. Τι! Κολλάει λίγο, Τι κάνετε ρε, πρέπει κόφτε τα, κόφτε να κάνετε deal ναρκωτικά γάμο, το τι σας έχω πει. Την προάλλες που ήρθαν οι μπάτσοι ξέρω, σπίτι μου και φωνάζανε ναρκωτικά που πήγανε, τα ναρκωτικά και φωνάζανε ρε μαλάκα. Εγώ πού να ξέρω ότι ήταν οι villagers εδώ στο σπίτι μου ρε μαλάκα. Εξωφρενικά, και εσείς πάλι. Κόφτε το, κόφτε το. Το κόβουμε, τον κόβω. Έτσι. Παμ. Όχι ρε φίλε, έπεσα στο γύφτο. Ψάχνω τι μπορώ να κάνω. Α, ναι, mining. Εντάξει, δεν παίρνω καλά. Minoring. Miners, δεν είμαι δεν είμαι Έχω διάσημος με έχω κάτι extra στο bread, περίπου. θέλεις. Έχω 22 εντάξει. Έχω κι εγώ άλλα 20, φέρε εδώ. Όχι. Έχω ένα stack. Κι εγώ Και έχω ένα 21. stack. Door stack. Μαλάκα, τι έχει εδώ. Γιατί παίρνω. Δεν θέλω. Στούν. Θέλω. Ήρων. Ναι. Έτσι ακριβώς. Πλάκα να φτιάξω το bar μετά. Πήγα να κάνω όπως έκανα το αν πήγα να πατήσω crouch control για να κάνω αυτό το άλμα που κάνουν στο Counter Strike ρε φίλε. Πω. Water είναι αυτό. Ελπίζω να είναι σωστά. Έχεις κάνει unpause έτσι. Εγώ. Yes. Ένα σκελετόν. Μαλάκα ψιστά με πέρασε η σφαίρα του. Ψιστά σε πέρασε. Ψιστά ρε, με ψήνει. Ψήνεσαι. Όχι. Ξιστά εννοούσα. Έχω ένα iron hose, θέλεις. Θα φτιάξω ένα κάστρο εδώ πέρα. Όχι, ναι. Στον ομπρίκια και πολύ good. Τέλος πάντων, όπα. Α, ναι. Αυτό εδώ πέρα είναι ωραίο μέρο για να. Εντάξει, όσο μου ένα try και αν δεν σου αρέσει το editing style απλά Ούστα από εδώ ρε, Πάντα- skill λάθος πάντα- όπως έχω try. κάντα edit εσύ. Ρε φίλε. Πράγματα θα μου φέρεις για να χτίσω το σπίτι. Αν δεν πάρω αρκετό, Καλά, εγώ να κλείσω να κάνω ένα pause και να φάω και να γυρίσω όταν έχουμε κάνει πράγματα για να κάνω κάτι productive στο βίντεο ίσως. ναι, αλλά μετά θα σου λένε mining off camera, be like. Θα μου κλάσουν τα αρχίδια. Καλά, δεν έχουμε Ξέρουν και viewers, ποιος είμαι. οπότε Ναι, αυτό, μόνο εσένα. ένα άτομο θα δει τα βίντεο μας. Μανώλης, τι γράφεις στα comments, mining off camera be like, I hate you, I am your number one hater και τέτοια πράγματα. Μανώλη, τι λες? Οκ, ξέρω εγώ πάω πίσω. You have a hidden talent, keep it hidden. Αυτό που είπες και στο προηγούμενο βίντεο, νομίζω το κράτησα. Δεν είμαι σίγουρος. Το κράτησα. Όχι, όχι. Ήτανε λίγα λεπτά πριν σε σκοτώσω. Ακριβώς λίγα λεπτά. Γι' αυτό νόμιζα το κράτησα, στο ίδιο είναι ακριβώς. Πάω εγώ στην καμπάνα χτυπάω για να σπάσω νεύρα.
Κρύβονται οι villagers, δεν κρύβονται με την καμπάνα. Ω, αυτό είναι τελικά 2 σπίτια. Ω. Δεν εγώ τώρα καμπάω. Πατώ να φάω ρε φίλε και εσύ γύρνα όταν. Πες μου Εγώ όταν τώρα σταματήρει τους να φτιάξα, ρε, βλάκα. συνεχίσω. Σκάσε ρε, βλήμα. Κάτσε να πατήσω pause. Γύρισα. Κάτι Γύρισες. μαλακίες έκανε ο Μανώλης τώρα σε έλειπα εγώ. Κουνήθηκα λίγο γιατί έβαλα το skin μου να φαίνεται. Γιατί για Άγγελε. μένα φαίνονταν γιατί έπαιζα cracked και στο Μανώλη δεν φαίνονταν. Άγγελε. Ναι. Danke baby. Αλλά εγώ δεν θέλω σκέτο στον γύφτο, κάντα bricks. Κάντα bricks. Εγώ, κάντα. Κάντα. Πώς τα κάνω bricks πλάκα. Είναι 4. Όπως κάνεις Εγώ πήγα να βάλω 9 crafting table, έτσι. μαλάκας. Όπως φτιάχνεις ένα crafting table. Εσύ θα μου λες, μη μου λες τι να κάνω γυφτάκι. Μάνο, έλα εδώ. Κάντο αυτά. Blood. Δεν κάνω τίποτα εγώ. Κάντα τώρα γιατί Δεν έχω με να φτιάξω. πληρώνεις αρκετά. Σε πληρώνω αρκετά. Πόσα με πληρώνεις? Beach and buy θα σε πηγαίνω εγώ. Άντε, I'm οπότε spoiling you. πληρώνεις τα 3,5 ευρώ για τις 5 ώρες. Εντάξει. Ναι, για τις 5 ώρες που θα είναι γαμάτες μεταξύ μας θα παίζουμε CS. Εντάξει, Bro, όμως εδώ θα μπορώ να θέλουμε κάνω το τις δικές κάθετο. του όμως. Μάνο. Εδώ μπορώ να το κάνω. Άλογα είναι αυτά. Τι διάλογο είναι αυτά. Τι Πού μαύρο είσαι, ρε? ιδέα πράγματα. Έλα εδώ. Άλογα είναι. Έλα πίσω. Αλογίδια. Ω, είσαι ένα γίδι. Bro. Ω, είσαι ένα γίδι. Κοίτα Έλα το εδώ. άλλο γίδι. Σου έχω τα bricks σου. I'm bricked up, yes. Οκ, λοιπόν. Μάνο, πού θες να το χτίσουμε? Ο Billy φτιάχνει ολόκληρο essay. Γιατί? Δεν ξέρω, γράφει τουλάχιστον ένα λεπτό. My laptop needs update, so wait. Μπρο, το laptop του θα πάρει μισή ώρα. Παίρνει το Minecraft 60 fps. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό τώρα, Δεν ξέρεις. Ω, με γράφει ο άλλος. Έλα, Πες μου, τι? ξέχασα. Δεν πειράζει. Πρέπει να φτιάξω ένα καστράκι, Όχι κάστρο. Άντε, σκύλα! Πάρε γιατί είναι αυτό. Σου είχαν πέσει κάτω. Ναι, και εγώ έψαχνα που πήγανε τα δύο. Λογικά θα βάλουμε την άλλη Εντάξει. ομάδα εκεί που είχαμε, ρε φίλε. Και άμα θέλετε κάποιοι εδώ πέρα να μπείτε στο Minecraft server, μπείτε. Δεν θέλουμε όμως πολύ κόσμο να προλάβετε. Είναι. Μέχρι να Θα το κλείσουν οι κάνουμε. κάλπες, ξέρεις. Θα το κάνουμε server. Θα το κάνουμε Ναι. Discord server και όχι group. Μπουνε. Α, είναι και δύο άτομα, ο Μπίλης και ο Γιώργος που είναι εξαφανιζόλ και δεν παίζουν γιατί ξέρω εγώ τι διάλογο. Είχαμε πει θα παίξουμε σήμερα να ξεκινήσουμε. Και είναι μεθυσμένοι και δεν πήγανε. Ελπίζω άμα το βλέπετε να ψοφήσετε πραγματικά, σας το εύχομαι. Ναι. Τον Κάντε πύργο της πώς. Βαβέλ θα κάνω. Αρχιμίδης. I can has bucket. I can Bucket. has bucket. Α, απλά κοίτα το version. Οκ. Της βοήθεια. Αυτοκτόνα. Νομίζω φτιάξω- ότι πέταγες για λίγο, απλά δεν είχαν κάνει render Απλά τα χακάρω. πράγματα. Απλά έχω βάλει creative mode τώρα. Ναι ρε. Μπίλι το βλέπεις, κάνω creative. Ω. Ναι. Σε ρώτησα. Όχι. Έκανε ένα χωρίς έκανε teleport μπροστά μου, δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ Άγγελε. άλογο είμαι. Είναι cursed στο server μας. Δεν πειράζει. Κι εγώ άλογο είμαι. Παίρνω λίγο. Αυτό το άλογο. Μαύρο είναι, γι' αυτό κάνει teleport. Ender horse. Φάτο. Πόσα blocks πάνω. Τι διάλογο έβγαλε, τι ήχο έβγαλε το κινητό μου μαλάκα. Κάτι. Μπαμ. Πάω να κάνω κάτι σκάλες. Ποιο είναι το goal μας σε αυτό το server. Να απλά να Πες κα- στους viewers. Ο στόχος μας θα είναι να είμαστε μαλάκες. Δεν ξέρω, δεν έχω στόχο βασικά. Να σκοτώσουμε το δράκο. Πόσα γενικά. blocks πάνω. Να σκοτώσουμε όλα τα μποσάκια που μπορούμε στο Minecraft. Συνέχισε. Γιατί είχαμε έναν παλιότερο server πριν ξεκινήσουμε αυτόν που τον ονομάσαμε Lore SMP Season 0. Ήταν για να τεστάρουμε πως θα βγει να κάνουμε ένα server. Και που λέμε. Δεν βγήκε Κάνουμε ένα καλά, μικρό ο σαν Βίλης δοκιματέρ. πήγε να το κρασάρει επειδή το σκοτώναμε Επειδή, συνέχεια. ναι, επειδή τα σκοτώναμε, νευρίασε. Επειδή. Δεν έχω, γιατί δεν μου έδωσες wood. Εγώ δεν σου κάνω, πήγαινε πάρε. Σκύλα δεν έχω καν axe. Γιατί παίζεις με sword. What do you mean γιατί παίζω με sword, έχω και act και sword. Α, καλά. Δώσε μου axe. Πάμε Α. για να είναι. Πάμε για να είναι. Α! Μην Πες με ψοφήσεις. hearts. Μην ψοφήσεις, πάμε για να είναι. Δεν είναι Ψωμί. hardcore οπότε δεν με πειράζει. Θα βάλουμε keep inventory εδώ. Όχι. Απλά κλάψε άμα ψοφήσεις. Κλάψε τα πράγματά σου, δεν πρόκειται να τα βρεις. Πάμε Wither, κλαις. Άμα δούμε Warden χεστήκαμε πάνω μας να ξέρεις, έχουμε μείνει στο μέλλον λογικά σκεφτόμαστε να κάνουμε ένα UHC που θα έχουμε mod με όπλα. Οπότε θα είναι Counter Strike αλλά Minecraft.
Αου. Τι έγινε? Μπρο. Ωχ, τη γάτα θέλω Θέλουμε να πάρω. bones. Θέλουμε I can bones. feel it in my bones. Α, βρήκα και λίγα iron, δεν ξέρω αν σου το είπα. Πλάκα, είναι σχεδόν ολόιδιο το plugin αυτό, αλλά εγώ προσπαθώ να βρω απλά ξύλο και μου βλέπει μόνο τσέρι. Μέρα ρε πούστια σκελετέ, φύγε κάσε με, μη μ' αγγίζεις. Πού έχουμε νερό? 64 chunks. Αν θέλεις τόσο πολύ να σου στείλω. Εγώ δεν θέλω γιατί θα σπάσει το PC του Billy μετά. Ναι, για σένα θα είναι το μοντάκι, όχι για όλο το server. Μπορεί, αλλά δεν θα το χρησιμοποιήσω γιατί θέλω να παίξω σωστά όπως και άλλοι σας. Εσύ είχες βάλει no fog, λες το fog να πιάνει. Γιατί fog νομίζω φαίνεται, σαν fog. Δεν ξέρω. Έχω βάλει το no fog για το nether. Και εγώ no fog έχω βάλει, αλλά δεν ξέρω γιατί. Ναι, δεν είναι fog. Πού είσαι? Να σου Κάπου. δώσω chords. Όχι, όχι, θα τα ψάξω μόνος μου. Είμαι Bob Masters εγώ. Πρέπει είναι κοντά στο 0-0 και απλά. Μην μιλάς σκυλά. Ας τον αφέντη να παίξει Minecraft. Εδώ πιστεύω είμαστε. Ναι, απ' έξω είναι πολύ ωραία κιόλας. Κι άλλο το tower, πολύ πάνω. Μπήκε Και ο Billy. Billy δεν μιλάει. Ναι. Και δεν μιλάει. Μάνο, ωραία τα hacks που έχουμε βάλει. Γρήγορα, βάλε creative mode, γρήγορα. Βάλε. Α, σου φέρα oak planks. Ευχαριστώ, αλλά έχω ήδη 80. Αλλά ευχαριστώ γιατί θα μου χρησιμεύσουν για τα άλλα. Να πάω πιο πάνω. Το Κάτι θα tower. σου πω εγώ τώρα, θα σου πω εγώ τώρα. Μπίλε Απλά ακούς κοίτα καθόλου. πάνω. Κι άλλο. Δεν μας ακούει. Δεν μας ακούει. Στείλ του Απλά μήνυμα ότι κάθεται. δεν ακούγεται. Blood. Τέλος πάντων, το πάω πιο πάνω, έλα εδώ. Ναι. Κοίτα πάνω, το πάω. Ναι. Πόσα blocks? Όσα γίνεται. Μέχρι το. Δεν το πάω μέχρι. Όχι, θα σου πω εγώ. Build limit. Πόσο γρήγορα το κάνεις? Εντάξει, ναι, μέχρι να φτάσω θα έχουμε. Μετά έχω να σπάσω το wood που έχω βάλει εδώ πέρα στο γύφτο. Και να καθαρίσω και το inventory μου. Απα, εδώ θα βάλω αυτό. Να σπάσω λίγο αυτά εδώ πέρα. Μπίλι, ακούς? Πες του να βγει και να μπει από την κλίση γιατί είναι βλήμα. Βγήκε, το έκανε. Πες του να φτιάξει Το έκανε ήδη. μικρόφωνο. Ναι, δεν ακούγεται. Να λοιπόν Στείλ να πάει του. να γαμηθεί, εντάξει ρε. Μπίλε, δεν γαμίσου, σκύλε, όχι εντάξει. Πες του να το φτιάξει. Θα σου πω μέχρι που να συνεχίσει. Κι άλλο. Νομίζω μας ακούει, αλλά εμείς δεν μπορούμε να τον ακούσουμε. Μπίλι, βγες και κλείσε ξανά την εφαρμογή. Και μην πεις καμιά μαλακή γιατί κάνω το βίντεο τώρα. Νομίζω είμαστε εντάξει. Άμα πει μαλακία Από- τον τέρνω. Ναι. Ε, Μαλακία μου, έπρεπε να το σπάσω όλο αυτό τώρα. Θέλουμε πιο πάνω. Για κοίτα. Όχι, προς τα παρόν είμαστε εντάξει. Εδώ θα μένουμε όλοι ρε βλήμα. Ναι, αλλά χρειαζόμαστε Ω, τουλάχιστον 3 castles, ένα heart. Μαζί πέσαμε, Άρχισα να ουριάζω λίγο ή μου φάνηκε. Ακούστηκε. Ακούγεται. Μπίλι, ακούς με το σκατά μικρόφωνο. No way. Εγώ σ' ακούω. Όχι. Γιατί ακούγεται τόσο αστείο και random αυτό. Με ακούτε. Ναι. Άζετε έτσι. Εμείς Τι? τι κάναμε πάλι? Μάνε, έλα εδώ. Πάνε ψήσεις αυτά. Okay. Και θέλω μια πόρτα. Σκύλα. Κάτι είπε ο Μπίλης, αλλά δεν τον άκουσα. Δεν άκουσα ούτε εγώ. Άκουσα γιατί και μετά δεν κατάλαβα. Γιατί ξεκινήσαμε χωρίς αυτό νομίζω είπε. Γιατί είναι μαλάκας και έλειπε. Και ο Μάριος βγήκε. Μην είστε μαλάκες. Εγώ τι σας φταίω. Εν τω μεταξύ έχουμε ήδη κάνει ένα reset. Επειδή εγώ άρχισα πριν μπει ο Άγγελος. Ακούμε. Ναι, ακούμε. Ακούτε. IP θέλω. Στείλτε τον Μανώλη. Την έχουμε στείλει. Σκρόλαρε Την πάνω και θα έχουμε τη βρεις στείλει. τυπά. Μικρέ Αφρίκανε, αλλοδαπέ. Πού είναι? Πού είσαι, πού Oh-oh. είσαι. Έψαξα τον κόσμο, όλο Ω, να τον σε εύκολο τον βρω. κόσμο. Εσύ τον έφαγες τον World. Είσαι Εμίλιος κατακτητής μπρο. Σκοτώνεις κόσμο εσύ. Να αναβαθμίσω το T-Lancer. Νίγκα, Λοιπόν, δεν μιλάμε αλφανικά. We don't support pirating around this place. Ναι, εγώ έχω αγοράσει το Minecraft 100% και δεν παίζω crack.
Άκου που σου λέω. Εγώ δεν έχω κάνει pirate στο Minecraft. Σαν να είσαι σε μια μπανιέρα και να φωνάζεις ακούγεσαι. Δεν ακούγεται έτσι. Ήθελα να ξέρω που στο διάλογο είναι το μικρόφωνο μου, σε αυτό το λάπτο. Πού έβαλα τώρα στην ομαδική ρε. Ναι. Δυστυχώς. Μικρέ Μπιλί, δυστυχώς σας ακούμε. Θέλω να σε ενημερώσω ότι δυστυχώς. Πολύ μεγάλο δυστυχώς. Μπρο Μπιλί, φωνάζεις και δεν ακούγεσαι με τα βίας. Μαλάκα! Τώρα ακούστηκε αυτό, ακούστηκε πεντακάθαρα. Τον λυπάμαι γιατί έχεις κατά PC. Πνίγομαι, γρουσουζιά. Το ότι εγώ θα έχω καταλήξει να έχω το τέταρτο καλύτερο PC σε όλο το... Σε όλη την υδρόγειο. Όχι ρε φίλε μου, βγήκε αστραβά. Μη ρε φίλε. Μεθυσμένε. Έχω κι άλλα στον Bricks αν θέλεις. Αν χρειάζεται. Δώσε κι άλλα μπρίκια. Θες να τα ανεβάσω άλλα 3 blocks. Sorry. Όχι, περίμενα, ανέβασε λίγο αυτό. Πήδα από καμιά ταράτσα πρώτα. Σπάσε αυτή Okay, deal. Πνίγομαι ρε φίλε. Θέλω wood. Μάνο. Έχω. Άσε, βρήκα 2 wood. Α! Θέλω water bucket τώρα. Μάνο water bucket. Να ακούτε. Σε παρακαλώ. Λίγο γιατί ψάχνω να βρω, να κατεβάσω. Έλα, σε παρακαλώ. Θα στο δώσω με το που τελειώσω. Δεν άκουσα τίποτα που Χτύπαμε. Με έχετε γραμμένο βασικά. Δεν σε ακούγεται, έχεις κατά μικρόφωνο. Έχεις κατά μικρόφωνο, Μπίλι. Εσύ έχεις κατά εγκέφαλο. Εγώ ξέρω, εγώ παίζω Minecraft τώρα, το PC μου το σηκώνει. Πάω να Ναι, σκοτώσω εγώ μια δεν ναστανιάρη. θέλω να κάνω Τουλάχιστον το PC μου έχει καλύτερο εγκέφαλο. Εννοείται τι έχεις. Έχω. Έχεις τίποτα εσύ. Ναι, Που να δουλεύω. Να κάνω μέσα να γίνει χαμός. τσίλα Τι θα ρε. κάνεις, θα καρασάρεις πάλι το σερβερ. Άλλη μία και πέθανα. Χωπα! Δεν το περίμενα, sorry. Δώσε λίγο το νερό. Δώσ' το νερό. Έλα. Πούστησε. Πάω για water bucket κλάσσε με τα πράγματα του Μπίλι. Μάλλον έλα να δεις. Το ψωμί μου φράστηκα για να το αποκτήσω. Δεν το αποκτήσεις, η μάνα σας το έδωσε. Πάμε Μάνο. Πού είναι το ψωμί μου. Τι αυτές σου που να Το έκανα. Πού είναι το ψωμί μου. Άλλη μία και άμα το ζήσω θα είναι και τρίτη και η φαρμακή. Το ψωμί σου είναι στο φούρνο. Θα πάω το σπίτι άμα δεν μου. Μαλάκα! Μαλάκα! Τι ζωή τραβά! Το κάνω ξανά. Θα πεθάνω τώρα. Μπράβο Άγγελε. Είμαι περήφανος. Ο Μπίλης πάει να πάει τα πράγματα. Σταμάτα τον. Θα πάω το σπίτι. Έλα ρε μαλάκα, τι σου έχω κάνει ρε γάμο το κόρτο! Ακολουθά το λες, sorry. Για όλο ρε μαλάκα. Άσε με ήσυχο. Το Έλα λες εδώ. ακολούθησα. Άσε με να κάτσω λίγο και μετά φεύγω. Πάω 10.000 μπλοκς μακριά από το σπόρο. Μπούλη, έλα εδώ. Έλα εδώ ρε ηλίθιε. Έλα εδώ ρε. Ο ένας θα με σκοτώσει κι όλες με κυνηγάει. Σκάσε και μην ορίεσαι. Πάρε όλες τις εναρτησίες σου. Τα σκατολοίδια σου. Προσπαθώ να κατεβάσω texture pack για να δουλεύει. Τώρα τι σου πέταξα. Coal ήτανε, δώσ' το coal. Χρειάζομαι Όχι. coal. Και το ανταλλάζω. Σε κοιτάω Μάνος να ξέρεις. Δώσ' το coal μου. Νιώθω λες και είμαι ο Χίτλερ ρε φίλε και... Όχι, ο Στάλιν ρε φίλε, να σπρώχνω την ιδεολογία μου και το τι γίνεται στην ιστορία σε όλους τους Ρώσους τώρα. Σε όσα ψωπέ περιοχή, έλα ανέβα πάνω, μην το βαράτε. Το λυπόμαστε τον Μπιλ, είναι καλός άνθρωπος. Το λυπόμαστε. Μόνο όταν ορίεται θα τον σκοτώνουμε. Ακούς Μπίλι, θα μιλάς, ίσα ίσα να ακούγεσαι στο μικρόφωνο να σε ακούει ο κόσμος, αλλά δεν θα φωνάζεις. Ω, έπεσα! Πρέπει να βάλουμε κάγκελα, Σαντ θέλουμε. Όχι ρε, γιατί το λες αυτό. Δεν ξέρω κι εγώ αναρωτιέμαι και πέφτει κι άλλος και ψηφάει και πέφτει κι άλλος και ψηφάει ξανά και ξανά. Αναρωτιέμαι ρε φίλε, γιατί θέλουμε κάγκελα. Ο Μπίλης έχει πάει AFK. Δεν ξέρω. Ναι. Αλλά έχω ένα... texture pack για τα FPS.
Που βάζει texture pack που το κάνει που φαίνονται χάλια τα blocks και πολύ simple Ναι. για να μπορέσει να ζήσει το FPS. Κάνει κατεβάζει 4-bit texture pack. Τον λυπάμαι. Billy, δείξε μου screenshot μετά πως είναι το Minecraft για σένα. Θα προλάβει. Έλα, Κάνει- Μάνο, έλα εδώ. Φέρε το. Παρ' όλα αυτά. Σταμάτα. Δεν είναι αστείο. Σώθηκα, μαλάκα. Pro move. Μπλέκεις. Μπλέκο. Να σου πετάξω τα πράγματα από εκεί που είσαι. Άκυρο, ανέβη και εσύ. Δεν ανέβει καλά, Ποιος ανεβαίνω με σιγά. βαράει. Ο Μάνος. Το βαράνε. Εμένα βαράνε γιατί εγώ σε βαρέσα γύφτο. Πάμε για Νάνι, νύχτασε. Κούλησα. Κούλησε. Πάει για καλό. Αου. Πάω για bucket clutch ξανά, αλλά με τα πράγματά μου. Μη. Δεν πειράζει. Γαμώ το σπάθηκα. Δεν με να κατεβάσω ένα texture pack με την ησυχία μου. Δεν σου κάνουμε kill το PC, περίμενε. Chill. Μπροϊζάγκη. Δεν είναι μόνο άγγι, είναι angrier. Είναι furious. Fast and furious. Δεν έζησα. Θέλω φαγητό τώρα, Μανώλη. Πού είσαι? Κάτω από τον πύργο της Βαβέλ. Σε Κάτω. βλέπω. Νομίζω σε βλέπω. Πού είμαι? Εγώ είμαι πάνω. Σε βλέπω. Είσαι Έλα. κάτω. Έλα. Σου πετάω. Πήγα στην άκρη σε περίπτωση που το βγάλεις. Αυτό θα έκανα στην αρχή, αλλά είπα κάτσε γιατί το λυπάμαι. Είδε, σε λυπήθηκα. Μόνο 16. Δώσε κι άλλα ρε. Πουτάνα. Τόσο έχεις πάνω σου. Δεν θυμάμαι να σε ρωτάω. Δεν λυπάμαι τον Billy που έχει substantially χειρότερο PC. Και λυπάστε εμένα που δεν έχω Δεν φαγητά. είναι πιστή. PC είναι κυριολεκτικά. Άμα έχει power supply box και έχει μέσα ένα CPU θεωρείται PC, bro. Bruh. Τι με είπες? Bruh είπα. Δεν έχεις πάρει τα Έχει- stone bricks από κάτω. Έχει κάτι παμκίνια εδώ πέρα. Πάει, έχω ένα κρεβάτι εδώ πέρα. Και άλλο ένα εδώ. Billy, έλα εδώ. Ακόμα βράδυ είναι ρε καθυστερημένο. Σκάσε ρε μαλάκα. Μίσου. Κάτι καπνίζεται ρε μαλάκα, πραγματικά σας το Δεν λέω. έχει μόνο να κάτσω. Τσίλα ρε. Like Δεν έχω κάνει nigga. τίποτα ακόμα. Δεν είναι, εντάξει, αυτό είναι βλακεία τώρα που πάμε να κάνουμε. Γιατί? Οι άλλοι ποτέ δεν πρέπει να παίζουνε. Έλα, δεν έπιασε το bucket class. Πήραν το... καλά. Πού πήγα τα furnace? Κάπου το θα έχει. Billy, ακούς? Νόμιζα ότι ήταν ο Billy αυτός που ανοίξε την πόρτα. Billy. Όπα. Θα πεθάνω ρε φίλε, τι ήταν αυτό? Είναι. Σκάσε. Θέλω... Δεν να βρω ελεύθερο χρόνο. Και πού είναι τα πράγματά μου. εδώ είναι. Δώστα. Σουτ σκύλα. Έχω και ψωμί. Πόσο είχες? 11. Περίμενα να ανεβώ κάπου. Το κρεβάτια που τα είχα βάλει. Θα κοιμηθώ εδώ. Παμ. Έχω πάνει spawn point. Τα λέμε, Billy. Γεια σας.